Λίγο τώρα και το είπαμε είναι στο καράβι. Οπότε είναι το πάνω είναι στο καράβι, μέσα να πάω. Κοίτα απλά. Δεν βγαίνει. Θα σκάσουν και από το πολύ φαγητό. Θα πάμε και εμείς λίγο. Όχι, γιατί το κάνει αυτό για να μην πέφτει και λερώνει. Να πέσουν όλα είναι όσα είναι. Θα πέσουν και άλλα καινούργια. Πώς? Πάρα πολλά πάνω. Πώς βγάζει. Γιατί κάτω, και θα κάνει κάπως μικρά. Αλλά με τι όρεξη τρώνε. Τόσο τους αρέσουν αυτά. Ναι, ναι. Είναι διπλό. Μετά βάλουμε και τα κόκκινα. Κόλλα, μην το... Όσοι εις Χριστόν έβα, της διεϊτέ, Χριστόν ενενήσαστε, Μισή ώρα φεύγει το λεωφορείο από κτέλ Μακεδονίας για κτέλ Χαλκιδική και 6 ώρα ακριβώς φεύγει από κτέλ Χαλκιδικής για Ουρανόπολη. Μια μικρή περιγραφή, αγαπητά μου αδέρφια. Είμαι τώρα στο κτέλ Χαλκιδικής και πηγαίνω προς Ουρανόπολη. Τις ώρες τις έχω πει εγώ ότι ξεκίνησα 4,5 ώρα από το κτέλ Μακεδονίας και 6 ώρα είναι η αναχώρηση το κτέλ από κτέλ Χαλκιδικής για Ουρανόπολη, το οποίο θα κάνει περίπου 1,5 με 2 ώρες μέχρι να φτάσουμε στο προορισμό μας. Η ώρα είναι 8:30 και είμαστε στη Νέα Ρόδο.
Εδώ είναι τα γραφεία προσκυνητών, αγαπητά μου αδέρφια, για να πάρουν τα διαμονητήρια για να εισέλθουν στο περιβόλι της Παναγιάς. Εδώ είναι οι υπόλοιποι. Καλημέρα Σημειών, η Αγγευλογία. Χριστός Ανέστη. Όχι, άλλο. Εντάξει, αυτό εντάξει. Αυτό να πατήσει και το δίνει. Αυτό μπορεί να κάνεις. Αυτό μπορεί να το κρατήσεις. Τι είναι η βίζα σου τώρα, για να μπεις στο παράδεισο. Διπλό σου μπορώ, Ναι. Μόνο να παίξεις πρόχειρα γιατί θα το δώσω στο παράδεισο. Και όπου χρειαστεί να το παίξεις. Πήρε τη βίζα ο Αντώνης. Τελείωσε τώρα. Πάμε σε άλλο κράτος τώρα. Θα πάμε στο άλλο κράτος, στο παράδεισο, στο επίγειο παράδεισο. Μόλις τώρα ταΐσαμε τους βάρους και πηγαίνουμε τώρα, συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Καλημέρα σας αγαπητά μου αδέλφια, βρισκόμαστε στο καράβι της Αγίας Άννης και πριν 20 λεπτά περίπου έχουμε ξεκινήσει από την Ουρανούπολη και πηγαίνουμε προς την έρημο του Αγίου Όρους στα Κατουνάκια. Μόλις τώρα ταΐσαμε και τους βάρους και είμαστε πάρα πολύ γεμάτοι τώρα με διάθεση και θέλουμε όπως να πατήσουμε την ευνοημένη γη και της περιβόλης της Παναγίας. Η Αγγευλογία σε όλο τον κόσμο. Να ήσουν όλοι καλά και εμείς συνεχίζουμε. Καλό προσκύνημα να έχουμε. Καρούλια. Да, это снова спереди. Спасибо, брат. Спасибо вам также. Хорошего паломничества. Надо вода, возьмите Панагия, Панагия чистая вода.
Εδώ είναι γκρούπα από τη Σερβία, αγαπητά μου αδέλφια. Έχουν και ιερέα μαζί τους και έτσι πηγαίνουν στο βουνό του Άφωνα, στην κορυφή. Ja думал, što vidite. A kako možemo drugi put kad dolazimo, kako možemo mi da dođemo tu na konak? Telefon, da, možete. Koga zovemo? Ты живешь где, ты не знаешь такую рыбу? Не, я эти морские вообще не знаю. Я только речные знаю. А то же не рофос, αγαπητά μου αδέλφια, εδώ είναι αλανιάρικο. Такую рыбу, да. Πού το έφαγες κανένα τέτοιο ψωμί? Όχι, εγώ ούτε καν είδα αυτό το ψάρι πως είναι. Ναι, ροφός. Ροφός εδώ. Φοβερός, ωραίος, νόστιμος ροφός. Αυτό δεν πουλιέται έξω. Σπηλιές, έτσι, εντάξει, Δηλαδή δεν είναι επιθετικό έτσι. Όχι, όχι επιθετικό, όχι, όχι. Δεν είναι επιθετικό. Απλά κρύβεται μέσα στις σπηλιές, είναι πολύ δύσκολο να το πιάσει κάποιος, ξέρω το φεκάς. Δεν είναι αφρόψαρο, αλλά είναι πάρα πολύ νόστιμο. Πώς το κόβουνε? Το κόβουν είναι έτσι. Του βάζω. Τι είναι αυτό καταρχήν? Αυτό είναι μαρούλι. Α. Μαρούλι σαλάτα με λάδι και λεμόνι μέσα. Και πάει και πολύ το ξύδι, αλλά πού είναι το ξύδι δεν ξέρω. Να κόψω και τέτοια. Κρεμμυδάκι να κόψω. Αλεξέη, Όπως κόρδο δεν μου αρέσει. Θα είναι αλανιάρικα. Ζεις, παντού. Ωραία. Ωραία. Πακεράκι, νόζο. Можно так. Можно, да. Добре. Δεν κόβει καλά. Δεν κόβει καλά. Προβλήματα. Δεν κόβει καλά. Έτσι και έτσι. Τι είναι αυτό? Πάει λίγο το κρεμμυδάκι μέσα στο μαρούλι. Τώρα ο Πάτερ βλέπετε εδώ φτιάχνει καρουλιώτικο σαλάτα. Ναι. Έτσι είναι από μαρούλια, κρεμμύδι, με κερί. Να βάλω λίγο ακόμα, λίγο και αυτά πέρα. Αυτά εδώ στο χωράφι μεγαλώνουνε τα κρεμμύδια. Ναι, εδώ ναι, έχω στο χωράφι. Καρουλιώτικα. Ναι. Τα ψάρια είναι καρουλιώτικα, στην περιοχή μας εδώ γύρω, ροφός. А лук, да? Ну, можно, как хочешь. Куда? Можно и лак. Без салата. Да. Ты рус, грек? Грек. Грек. А русский знаешь, Малко? Да, там родился. Работал там. Не. А родился там? Как я, казахстанский грек. Он... Такой, мы Да, одинаково. вы знаете, да. Мы родились там. По-диски, греки по-диски. А, по-английски говорит. Да. Ну, слава богу. Τώρα, αυτό πρέπει να τα μοιράσουμε όμως. Θέλει άλλα πιάτα για ψάρι και σαλάτα. Εμένα δεν με νοιάζει ότι όπου να είναι, μην βάλεις πολλά πιάτα και τέτοια να πούμε. Ναι. Αλλά αν μου πεις Тарелка надо, это для салата или для рыбы так? Две тарелки, а? Да. И помоем потом. А, здесь. Да, есть. Да, можно. Можно и мигала. Ναι, εγώ έχω μάθει έτσι λίγο. Πω, σαλάτα. Ωραία. Νικόλα, τι παθώ θα πάρω. Εννοείται. Εσύ. Γιατί ο τσάις μας σιγαρείς. Εδώ είναι η γνωστή μουριά, εδώ στα κατουνάκια που είναι η μισή άσπρη και η άλλη μισή είναι κόκκινη. Δεν έχει, είναι ακόμα πράσινη, δεν έχει ακόμα γίνει. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε σημαίες. Ελληνικιά, Βυζαντινή και Ποντιακή. Η Ρωμανία και αν πέρασε, αν φύγει και φέρει κι άλλο. Αγαπητά μου αδέλφια, βρισκόμαστε
στην έρημο του Αγίου Όρους. Εδώ στο περιβόλι της Παναγιάς. Εδώ βλέπετε αδελφούς εν Χριστώ από την Σερβία. Που έχουν έρθει σήμερα. Εδώ κοιτάξτε. Hvala Bogu, Bogu hvala. Hristos vaskrese. Naistinu vaskrese. Sutra, slava Bogu da se popijemo svi zajedno sem Cake. Caka će tipuje. Caka čuva stvari, Caka nije, ja sam ovdje logistika. Έτσι ξεκινάνε αυτή το ξεκίνημα. Ξεκινάνε για να ανέβουν στο βουνό το Άφωνα. Εδώ από την Σέρβια. Βλέπετε, βλέπετε εδώ ξεκουράζονται κάτω από τη μοριά. Εδώ. С какого города вы? Сколько годina imam, ja? Город, Белград. Белграду, си. Здесь на Афон сколько раз приехал? Не разумем. Афон здесь сколько раз приехал? Один раз, два раз, три раза? Треći put. Трети путь, Молодец. Είναι τρίτη φορά που έρχεται ο προσκυνητής από την Σερβία, από την πόλη Βελιγράδη και εδώ είναι ο αδελφός, το όνομά σου είμαι? Nikola. Νίκολας είναι, συνονόματός μου είναι, я тоже Николай. Тоже Николай. 3 раз тоже, да, здесь? На Афон приехал 3 раз. Τρίτη раз, 3 φορές έχει έρθει και αυτός. Κοιτάξτε, είναι έτσι οργανωμένα, έρχονται εδώ πέρα και για να πάνε να ανέβουν στο βουνό του Άθωνα, αγαπητά μου αδέλφια. Θέλω να σας δείξω και ένα αδελφό εδώ που έχει ένα ωραίο καπέλο με την εδώ η σάπκα χατσού πασαρέτη. Κοιτάξτε πώς είναι εδώ. Έτσι είναι αγιορίτικο, Как зовут? Меня? Да. Душан. Душан зовут. Сколько раз на Афон приехал? 3 раз. Третий раз. Είναι τρίτη φορά που έρχεται, το όνομά του είναι Ντούσαν, είναι και αυτός από την Βελιγράδη. Μπελγράδα, да? Είναι τρίτη φορά. Εδώ ο αρχηγός είναι ο Μάρκο. Ο Μάρκος είναι ο αρχηγός εδώ της ομάδας. 20 χρονών στο Άγιον Όρος. Είναι από 20 χρόνια έρχεται εδώ. Κάθε χρόνια 20-25 φορά. Ναι, μπράβο, να είναι ευλογημένο. Είναι μεγάλη ευλογία για τον να έρχεται εδώ πέρα και είναι μπράβο. Κοιτάξτε πόσο κόσμο φέρνει εδώ πέρα για να είναι κοντά στο περιβόλι της Παναγίας. Αγαπητά μου αδέλφια. Η ευλογία σε όλον τον κόσμο. Za oca Klimenta veliki pozdrav za oca Klimenta, ako mu... Karulja. Da. Karuljski brat moj. Kliment, rocker. Так, молодец. Hvala Bogu. Nisam ukapirao koji. Zadnji put smo brata Momira koji hrče najgore moguće. On je išao da spava unutra. Jer on ne hrče, on je kod termobarička bomba, on usisa. Od tad se ono brdo sručilo. I jeste cakan, od tad ide to predanje. I varijanta sljedeća, eno je tamo sobica. I Momir brat ode kao da spava, mi ga oteramo da hrče. Mučena 2 Grka dolaze u tu sobicu. A čim su ovo? Hi, my name is David. I'm an American. I'm here in Greece. I love this area. It's a dream to come here and see the history of Orthodox religion, and I can't wait to come back. My brother David, you speak American brothers. Yes. So to all of you Americans that want to see something incredibly special and get a feeling for the Holy Land of the Orthodox religion, it is an amazing trip. Ωραία. Εγώ αγαπητά μου αδέλφια, επειδή δεν καταλαβαίνω τώρα στα αγγλικά, απλά ο άνθρωπος μιλάει αγγλικά και θέλω να μεταφέρω σε όλους τους αδελφούς που μένουν στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη, αυτά τα ωραία λόγια που μας έχει πει ο David. Έτσι, η αγγευλογία σε όλον τον κόσμο, να είστε όλοι καλά, ενωμένοι και αγαπημένοι. Thank you very much, my brother. Και καλό προσκύνημα. Χριστός Βασκρέσει. Χριστός Ανέστη.
Εδώ είναι η σπηλιά του Αγίου Δοσήθιο που προσευχόταν μαζί με το υπήρχε και ο Άγιος Ιωσήφ Ησυχαστού και βρίσκεται κοντά στο ησυχαστήριο του Γέροντα Κύριλλο, εδώ στα Καρούλια. Αγαπητά μου αδέλφια, η Αγγευλογία σε όλο τον κόσμο. Βρισκόμαστε τώρα στο κεντρικό λιμάνι του Αγίου Όρους, στο Δάφνη. Έχουμε τον Ανδρέα και τον Γεώργιο που έχουν έρθει από το πολύ ωραίο νησί, από το Σύρο, και θέλω να μας πείτε τώρα τα υπόλοιπα εσείς. Υγεία και ευλογία αδέρφια μου, μας αξίωσε και μας η Παναγία. Ήρθαμε στο περιβόλι της, πραγματικά στο περιβόλι της Παναγίας μας. Μακάρι όλος ο κόσμος να έχει ευλογία να πατήσει έστω και μία φορά το πόδι του στο Άγιο Όρος. Τίποτα άλλο. Μόνο μία φορά να έρθει εδώ. Αυτό. Υγεία και ευλογία σε όλο τον κόσμο. Να είμαστε καλά και του χρόνου να ξαναέρθουμε. Εννοείται πως θα ξαναέρθουμε. Τι να πω. Ευχαριστούμε την Παναγία και το Άγιο Όρος για όλα τα... Πόσες μέρες ήσασταν εδώ? Σύνολο 8 μέρες μέσα στο Αγίο. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Είναι πολύ ιδανικές μέρες για να μείνει στον Άγιο Όρος. Είσαστε πρώτη φορά έρχεστε ή... Δεύτερη φορά. Άρα έσπασε ο πάγος. Τώρα από εδώ και πέρα θα έρθετε πιο... Με τη βοήθεια της Παναγίας. Πάντα. Όλα καλά. Λοιπόν, εμείς τώρα να χωρούμε, πάμε Καριές. Χάρηκα πάρα πολύ. Ναι, εμείς συνεχίζουμε το προσκύνημά μας. Εδώ έχουμε και το Βαγγέλη. Εμείς θα τα πούμε το Ιούλιο. Εντάξει, εκεί, ξέρεις που. Λοιπόν, κάτσε και εσύ από εδώ. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα. Εσύ έχεις πολλά να πεις εδώ. Μάλλον δεν πρέπει να τα πούμε. Εσύ θα τα γιατί πούμε, όπως είπαν οι αδελφοί, πρέπει να θύσεις για να δεις, να ακούσεις και να βιώσεις. Έτσι. Χριστός Ανέστη. Να λελεύω σε ρίζα μπούλιμ γιάβριμ τσιγκάρι ή Αγγευλογία. Χριστός Ανέστη σε όλο τον κόσμο. Αυτό είναι, πώς θα σας οι τυχαίες συναντήσεις στο Άγιον Όρος δεν υπάρχουν. Να ξέρετε, ό,τι έχει και συμβαίνουν γύρω από το Άγιον Όρος είναι ευλογία. Οπότε αγαπητά μου αδέλφια, έτσι. Αγαπητά μου αδέλφια, κάπου εδώ εμείς συνεχίζουμε. Τα αδέλφια είναι ο Ανδρέας και ο Γεώργιος αναχωρούν, πάνε προς το νησί, στη Σύρο, και εμείς συνεχίζουμε, πάμε στην πρωτεύουσα, στις Καριές. Υγεία και ευλογία. Υγεία και ευλογία. Λοιπόν. Μένουμε στο λεωφορείο εδώ. Παπαδία. Άρα έτσι. Τερέστα δάγα. Για πες μου Κωνσταντίνε τις εντυπώσεις. Όλα καλά, δόξα σε Θεό. Η Αγγευλογία. Πέει τα έντενα, πώς νιώθεις. Ναι. Η Αγγευλογία σε όλο τον κόσμο. Έτσι. Αγαπητά μου αδέλφια, να χωρούμε τώρα από το λιμάνι της Δάφνης και πηγαίνουμε στην πρωτεύουσα του Αγίου Όρους στις Καριές. Εδώ βλέπετε ένα πολύ φίλο οδηγό, τεμέτερων οδηγών
Ελεύθε. Το όνομά σου πώς είναι? Γιάννη. Ο Γιάννικας Ενατός. Για πες μας Γιάννικα, πώς είναι τα πράγματα εδώ από τα ημέρας? Πάρα πολύ κόσμο. Πάρα πολύ κόσμο και είναι πολύ όμορφα. Γενικά στο Άγιον Όρος είναι πολύ όμορφα. Για πες μου τι να προτείνεις στους ανθρώπους που δεν έχουν έρθει καθόλου εδώ, για να τους πεις, για να... Να έρθουνε, γιατί εδώ μέσα είναι το περιβόλι της Παναγίας και για την υγεία τους και γιατί εδώ είναι η πηγή της Ορθοδοξίας. Εδώ είναι ό,τι μπορείς να βρεις για την ψυχή σου, εδώ μέσα θα το βρεις. Έτσι. Από όταν είσαι Γιάννικα? Τα Γιάννητσά. Γιάννητσά. Είσαι χρόνια δακές? Έχω πολλά χρόνια. Αρκετά χρόνια. Σαν οδηγός ή έκανες Και άλλη? σαν μαθητής. Γιατί τελείωσα εδώ την Αττονιάδα τη σχολή. Κατάλαβα. Το γυμνάσιο. Ναι. Και έτσι Τον Άγιο Ανδρέα. Και έτσι έμεινες εδώ μετά, έβαινε. Δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Μπράβο, χαίρομαι. Πολύ ωραία. Βλέπεις αλλαγές εδώ, τίποτα έτσι τα τελευταία χρόνια? Έχει αλλαγές. Υπάρχει ανάπτυξη, ξέρω εγώ. Πάρα πολύ ανάπτυξη, πολλά αμάξια, πολλοί κόσμος, διάφορος κόσμος, αλλά καλά είναι, εντάξει. Πιο παλιά ήταν πιο καλά. Είχε πιο πολλούς πνευματικούς, ήταν πολύ πιο καλά, πολύ πιο όμορφο. Τώρα είναι πολλής κόσμος. Έχει προχωρήσει πάρα πολύ, βλέπετε και τσιμέντα έχουν. Έγινε τώρα και τσιμέντα. Παλιά ήταν κομματόδρομοι, είχε μονοπάτια. Ήταν πιο απλά, πιο παραδοσιακά. Πιο παραδοσιακά, τότε είχε μόνο ένα λεωφοριάκι 28 θέσεων, 2 ούλιμα και μουλάρια και ποδαράκια. Τώρα έχει ρογιό, έχει πολυτέλεια, πολύ πολυτέλεια. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι καλά. Στο Άγιον Όρος όποιος δεν έχει έρθει, ας ξαναρθεί, είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει και πολλούς πνευματικούς καλούς παπάδες εδώ. Οπότε αυτό που θέλει θα το βρει. Αν θέλει να το βρει. Γιατί στο περιβόλι της Παναγίας πάντα, η Παναγία πάντα βρίσκει... Αρκεί να ζητήσεις αυτό που θες με την ψυχή σου. Ναι. Πολύ ωραία. Οψέ, ξέρεις το έτος? Ξέρω. Είχαμε εμείς οι πόντοι, είχαμε η μνήμη της... Ναι. Όλο το ποντιακό στοιχείο. Εμείς που ήμασταν στο Άγιος Όρος βάλαμε λαμπάδα για τους ανθρώπους που χάσαμε, αλλά οι άλλοι που μείνανε στην Ελλάδα πήγανε στο Σύνταγμα και στη Θεσσαλονίκη στις Πακίες. Εμείς ανάψαμε εδώ ένα κεράκι στην Παναγία για τη μνήμη τους. Άρα έτσι. Λοιπόν, για πέει ένα το τελευταίο. Ποιο? Υγεία και ευλογία. Υγεία και ευλογία σε όλους. Άρα έτσι. Υγεία και ευλογία σε όλο τον κόσμο. Υγεία και ευλογία σε όλο τον κόσμο, αγαπητά μου αδέλφια. Έτσι ακούσατε και τον Γιάννικα, τον Ιωάννη, τον αδελφό μας εν Χριστώ, που εργάζεται εδώ πέρα, που βαλάει προσκυνητές και είναι μεγάλη ευλογία να έχουμε ένα εξαιρετικό άνθρωπο εδώ να συναντάς και να λέει και τα πράγματα πώς είναι, επικρατούν εδώ στο περιβόλι της Παναγίας. Εμείς συνεχίζουμε, αγαπητά μου αδέλφια, οπότε να είστε όλοι καλά, για και ευλογία σε όλο τον κόσμο. Τα λέμε.
Εδώ είναι ο τάφος του γέροντα Εφραίμ. Τιμήθηκε 67 ετών πέρσι, 17 Μαρτίου. Είναι μέσα εδώ στη σκήτη του Αγίου Ανδρέα. Όπως βλέπετε, καλό παράδεισο γέροντα. Αφωνιάς, Εκκλησιαστική Ακαδημία, Αφωνιάδα. Κορυφή του Άθωνα. Βρισκόμαστε εδώ τώρα στην πρωτεύουσα του Αγίου Όρους. Κοιτάξτε εδώ την κορυφή. Πάμε τώρα από την σκήτη του Αγίου Ανδρέα, πάμε προς τις Καρίες εκεί στο κέντρο, στην πλατεία. Τώρα είχε τράπεζα, φάγαμε και βγήκαμε για περίπατο. Σε μία ώρα περίπου, κατά τις 6:30 με 7 θα ξεκινήσει και Εσπυρινός μετά από δείπνο. 7 η ώρα κλείνουν οι πύλες στη σκήτη του Αγίου Ανδρέα, οπότε μέχρι τις 7 πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Υγεία και ευλογία, αγαπητά μου αδέλφια. Βλέπετε πως είναι καμία σχέση με τη ζωή των ασκητών που ήμασταν αυτές τις μέρες. Όπως βλέπετε το βουνό του Άθωνα εκεί μπροστά σας, ακριβώς από πίσω ήμασταν εμείς στα κατονάκια της ερήμου του Αγίου Όρους. Доброго здравия, Божьих благословений всем вам, дорогие братья и сестры. Находимся мы сейчас в столице Святого Афона, в Карьесе. Мы эти дни были в пустыне Катунакия и в Кароля, и сейчас мы находимся в Святом Ските, это Святого Андрея, который находится неподалеку от столицы Афона, Карьес, где-то 5 минут ходьбы. Ich wünsche euch allen viel Gesundheit und Gottes Segen, lieben Brüder und Schwestern. Αγαπητά μου αδέλφια, η ευλογία σε όλον τον κόσμο να είστε όλοι καλά και εμείς συνεχίζουμε το προσκυνηματικό μας ταξίδι, οπότε ό,τι θα δω μπροστά μου θα μοιραστώ μαζί σας. Η ευλογία σε όλον τον κόσμο να είστε όλοι καλά. Εδώ είναι οι ταβέρνες, καφετέρια, καφές φτιάχνουν εδώ πέρα, καφεδάκια, τυροπιτάκια, όπως έχουμε στην Ελλάδα το Γρηγόρη ας πούμε και το Dolce και διάφορα άλλα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε δεξιά έχει μια ταβέρνα. Αυτή είναι μια κλασική ζωή εδώ πέρα στην πρωτεύουσα του Αγίου Όρους. Εδώ έχει ταβέρνες. Εδώ είναι μπροστά του. Είναι θαυματουργή εικόνα της Αξιονιστήν εδώ, και εδώ όπως σας έχω πει εκεί όπως βλέπετε η δεύτερη πόρτα από εδώ από κάτω μέχρι τη γωνία θα γίνει σούπερ μάρκετ, το οποίο εντάξει δεν είναι μεγάλο, είναι ένα δωμό έτσι 80 τετραγωνικά. Μπήκα μέσα, το είδα.
Θέλει δουλειά ακόμα, θα αργήσει. Θα αργήσει γιατί δεν τελειώνει γρήγορα αυτές οι εργασίες. Όποτε θελήσει η Παναγιά, τότε θα ανοίξουν. Λοιπόν, έτσι κάνουμε το περίπατο εδώ πέρα, γύρω από το Πρωτάτο, εδώ στην πρωτεύουσα. Εδώ μαγαζιά με ηλιασιαστικά είδη. Κοιτάξτε, αυτή είναι η пρωτεύουσα του Αγίου Όρου. Это столица Святого Афона, Карьес. Дорогие братья и сестры, вот как вы видите, я сейчас вокруг иду, и вот так как-то выглядит столица. Ну, здесь вот знаки стоят. Налево идешь на Кутлумуш. Здесь полиция. Вот здание полиции здесь. И вот пойдем туда, в сторону Κουτλουμούσα. Μόλις τώρα περάσαμε και τη διεύθυνση αστυνομίας και θα πάμε τώρα προς τα μέσα. Εδώ είναι ένα παλιό κτίριο. Από εκεί βλέπετε κάνουν εργασίες. Είναι ένα παράξενο μηχάνημα το οποίο θα να κάνει μια τρύπα τώρα εκεί πέρα. Γίνονται έργα εδώ, όπως βλέπετε, μέσα στο κέντρο. Εγώ τώρα πάω να προσκυνήσω στην Παναγία Αξιώνιστην, που τέτοια ώρα είναι ανοιχτά, απόγευμα. Εδώ είναι γερά η επιστασία, βλέπετε αριστερά, ακριβώς απέναντι είναι Πρωτάτο. Εδώ είναι ο τάφος του Γέροντα Παΐσιο, του Κρητικού, που κοιμήθηκε 1η Νοέμβρη 2022 στην ηλικία 76 ετών, ακριβώς δίπλα στο Πρωτάτο. Υπάρχει και άλλη τάφη εδώ των μοναχών. Κοιτάξτε που βρίσκεται εδώ πέρα. Εδώ είναι ένας γερός ναός που είναι χτισμένο το 1882. Εδώ έχει εστιατόριο. Εδώ νομίζω θα είναι η είσοδος στο... Εδώ είναι η είσοδος, Όχι. Η είσοδος ή έξοδος.
Και αυτό είναι ζωντανό. Ναι. Βρισκόμαστε στο κεντρικό καθολικό της σκηνής, το Άγιο Ανδρέα, εδώ στις Καρδιές. Χερί, εδώ. Ναι. Αυτό. Και είναι η δυνατή και το τρεμπέλα. Τώρα, αυτό απ' έξω μπορεί να είναι μαύρο, μπορεί να είναι κίτρινο, μπορεί να είναι κόκκινο, ναι, μπλε και τα λοιπά. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει εδώ πέρα, αυτό, εδώ πέρα, οι υπογραφές αυτές, οι πολλές υπογραφές, βλέπεις τι γίνεται. Οι άλλες Καινές Διαθήκη, αυτά είναι εγκεκριμένοι τόσα χρόνια εδώ και από την Κρήτη, από την Μακεδονία, από την Ξάνθη, από την παντού. Και εδώ αρχινά τα προβλήματα. Να, Καινή Διαθήκη με τα συντόμου ερμηνείας νη τρεμπέλα. Βλέπεις. Ναι. Συγγνώμη. Ναι. Αυτά. Μια στιγμή. Αυτή την εικόνα πρέπει να έχει μέσα του τρεμπέλα. Ό,τι χρώμα και να είναι η Καινή Διαθήκη. Βλέπεις. Πρέπει να είναι το Χριστό δηλαδή. Ναι, αυτό εδώ. Εδώ, έτσι. Και εδώ λέει. Ναι, αλλά εσείς έχετε και διαφορετικό νομίζω. Μάρκος, Λουκάς, Ιωάννης. Τι είναι. Το δικό μου είναι μισό ελληνικό και μισό αρχαία ελληνικά. Όχι ρε παιδάκι μου, γιατί. Γι' αυτό σε λέω, έτσι, μισό ελληνικά και μισό αυτό. Αρχαία ελληνικά, ναι. Να ρε παιδάκι μου, να. Ναι, το τρεμπέλα είναι όμως. Κάνε βλακίες, άντε. Να, ο Ματθαίος, Λουκάς, Ιωάννης κτλ. Είναι 4 Ευαγγελιστές. Λοιπόν, αρχινάς από εδώ πέρα. Αυτό είναι το κείμενο. Αυτό είναι το κείμενο. Αυτό είναι η ερμηνεία. Ναι. Αυτό το ίδιο πράγμα είναι. Ναι. Σωστά. Κοίταξε τώρα εγώ να σε δείξω κάτι. Δηλαδή, ναι. Εδώ κοίταξε. Εδώ βλέπεις που έχω εγώ χαρτιά. Εδώ μέσα. Βλέπεις τι λέει. Είμαι να διαβάσω το κατά Μάρκον. Τα φορά και γελιά εγώ. Ναι. Το κατά Μάρκο, Ματθαίον, Λουκά. Όχι. Όχι έτσι, όχι. Τώρα θα σε πω. Στάσου. Όχι το κατά Ματθαίο, Λουκά, Ιωάννη και τα λοιπά εδώ. Θα σε πω τώρα τι γράφει εκεί πέρα για να κάνεις τη δουλειά σου. Εγώ τα γυαλιά που έχω είναι... Και εδώ και ένα μήνα που έχω πάρει εγώ την Καινή Διαθήκη και ακόμα δεν την έχω ανοίξει. Και δεν ξέρω, εσείς μου έχετε πει πώς πρέπει να ξεκινήσω, αλλά δεν ξέρω, πρέπει να...
αυτά τα γυαλιά που έχω με βολεύουν. Τα γυαλιά αυτά που έχω, που έρχομαι στην εκκλησία, με μπερδεύουν. Κατάλαβα. Το έχεις στην τσέπη μάλλον. Αυτά, αυτά. Αυτά. Ναι. Δεν είναι έτσι πως είναι αυτά που φοράω τώρα εγώ. Κατάλαβες. Λοιπόν, κοίταξε εδώ τώρα για να δεις τώρα. Εδώ είμαστε στην αρχή. Κοίταξε, βλέπεις τι λέει εδώ πέρα. Είμαι να διαβάσω το κατά Ματθαίον σελής 35 ή 95 λέει. 96. Όχι, εδώ. 95, ναι. Λοιπόν, αυτό είναι. Θα δεις, τώρα εδώ δεν είναι τα χαρτιά, είναι αυτό μπερδεμένα, τα έχω βγάλει. Δεν είναι στη σειρά που πρέπει να είναι. Δηλαδή, είμαι στο κατά Ματθαίον. Εδώ βλέπεις το κατά Ματθαίον λέει. Δεν λέει κατά Μάρκον. Εδώ το κατά Ματθαίον είναι πιο μπροστά. Το κατά Ματθαίον. Μπορείτε, πατέρα Νικηφόρη, να πείτε Κοινή Διαθήκη πόσο σημαντικό είναι για έναν ορθόδοξο χριστιανό? Πόσο σημαντικό είναι δηλαδή να το διαβάσει? Μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Για να διαβάσει την Καινή Διαθήκη, ναι. Δεν χρειάζεται να διαβάσεις τίποτε άλλο. Τίποτε άλλο δεν χρειάζεται να διαβάσεις. Τα ψαλτήρια, αν είσαι κάτοικος σαν εκκλησιαζόμενος, θα σε τα πει. Θα σε πει για το ψαλτήριο, θα σε πει για αυτό, θα σε πει για εκείνο, θα σε πει ότι λέει σειρά. Έχει όλα μέσα δηλαδή στην Κοινή Διαθήκη. Όλα μέσα στην Κοινή Διαθήκη. Και στα τυπικά της Εκκλησίας. Τώρα αυτά τα χαρτιά που βάζω εγώ εδώ πέρα, εδώ λέει η αρχή. Η αρχή είναι το κατά Ματθαίον, να το. Η αρχή, το πρώτο κεφάλαιο, να το. Λοιπόν, θα διαβάσουμε αυτό, σας είπα, θα διαβάσουμε αυτό το κείμενο. Στα αρχαία. Ναι, αυτό. Θα διαβάσουμε στα αρχαία αυτό όλο μέχρι στο τέλος της Ευθυνής. Μερμέγη. Μέχρι στο τέλος της Καινής Διαθήκης. Μέχρι το τέλος. Μέχρι το τέλος εδώ, Αποκάλυψη. Ναι. Λοιπόν, μετά θα διαβάσουμε όλο το Ευαγγέλιο στην ερμηνεία. Βλέπεις, εδώ είναι κείμενο, εδώ είναι ερμηνεία. Ναι. Δεν ξέρω τώρα πώς τα έχετε και αυτοί που τα κάνουν και επίτηδες για να δείξουν ότι αυτοί είναι ξέρουν κάτι. Κατάλαβες, δεν μπορούμε εμείς να μπερδευτούμε. Αυτή είναι η θέση. Εδώ είναι το κείμενο, εδώ είναι η ερμηνεία. Κατάλαβες. Λοιπόν, προχωράμε. Το κατά Ματθαίον, το κατά Ματθαίον. Το κατά Ματθαίον, να το. Συνέχεια. Λοιπόν. Το κατά Ματθαίον. Έχω και μερικές οι οποίες είναι σημειώσεις και τα λοιπά. Το κατά Ματθαίον, να το. Εδώ θα διαβάσεις την τέτοια, θα διαβάσεις το κείμενο όλο μέχρι την Καινή Διαθήκη, όλη μέχρι το τέλος. Το κατά Ματθαίον. Βλέπεις. Ναι, μπορείτε να πείτε τι ακριβώς, με δύο λόγια, ναι, τι θα βρει εκεί. Τώρα θα σου πω. Τώρα θα σου πω γιατί. Λοιπόν, το κατά Μάρκον τώρα είναι εδώ. Το κατά Ματθαίον. Δηλαδή βρίσκει την σωτηρία του εκεί. Η σωτηρία της ψυχής είναι εκεί μέσα. Πώς να διαφύγεις τυχόν προβλήματα, ας πούμε, που συναντάς στη ζωή. Διαβάζοντας την Καινή Διαθήκη θα σε φωτίσει ο Θεός. Ναι. Θα σε φωτίσει ο Θεός τι θα κάνεις, πώς θα ζήσεις, θα δεις το πιστεύω του κτλ. Εδώ θα στηριχθείς. Αν δεν διαβάσεις το Ευαγγέλιο, αν δεν διαβάσεις την Καινή Διαθήκη, το πούμε έτσι, του Τρεμπέλα ας πούμε, ειδικά, δεν το διαβάσεις, δεν μπορείς να βγάλεις συμπέρασμα πώς θα ζήσεις και πώς θα φτώσεις. Όλα τα προβλήματα τα λύνει εδώ πέρα μέσα και στην ερμηνεία και σε όλα. Βλέπεις, τώρα το είναι κατά Μάρκο. Άρα σε καθοδηγεί διαβάζοντας
σε καθοδηγεί, ας πούμε, στη ζωή για να προχωρήσει σε πνευματική ζωή, ας πούμε. Ναι. Για να μην τυχόν δημιουργούνται κάποια λάθη πνευματικά, ας πούμε, ή κάτι που συναντάμε εμείς συνήθως. Κοίταξε, εδώ κατά Μάρκον που λέει, εδώ διαβάζει το... Αυτό είναι άλλος προφήτης. Όχι, με τι τρόπο βρέθηκε ο Ματθαίος. Ευαγγελιστές είναι αυτοί. Ναι, Ευαγγελιστής ο Μάρκος, πώς βρέθηκε, είναι αυτό το εδώ πέρα. Το μετά Χριστόν λέει, τον βρήκε και τα λοιπά, τον αυτόνα, τον Μάρκο. Και όχι ένας, η αρχή του κεφαλαίου, το κατά Μάρκον, από εδώ είναι. Από εδώ. Κατάλαβες τι γίνεται. Ναι. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα, τι θες, ποια είναι η απορία σου. Πες μου, να εδώ, είμαι να διαβάσω το κατά Ματθαίον, σελίς 95, κεφάλαιον, τάδε και τα λοιπά. Εγώ, ας πούμε, ποια είναι η απορία μου. Η απορία δεν είναι, απλά δεν έχω διαβάσει και δεν ξέρω, έχω αγοράσει εγώ βιβλίο, Κοινή Διαθήκη του Τρεμπέλα, το έχω σπίτι μου, εδώ και τόσο καιρό δεν το έχω ανοίξει ακόμα. Γιατί δεν ξέρω, γι' αυτό σας ρωτάω γιατί μου έχετε πει πριν λίγο κάτι το οποίο με τράβηξε. Τώρα ξέρω ότι θα πάω, θα το ανοίξω και θα το διαβάζω, γιατί εκεί θα βρω πολλές λύσεις πώς θα σώσω τη ψυχή μου και να γεμίσω πνευματικά. Αυτό έχω καταλάβει. Ναι, Καινή Διαθήκη όταν θα διαβάσεις θα σε λυθούν όλες οι απορίες σου. Κατάλαβες. Εδώ τώρα εγώ γιατί τα βάζω αυτά τα χαρτιά. Μέσα στο κατά Ματθαίο, μέσα στο κατά Ματθαίο, στο Μάρκο, στο κατά, ο άλλος πώς λέγεται. Μαθαίος, Μάρκος, Λουκάς και Ιωάννης, 4. Ναι. Λοιπόν, θα βάζεις σε κάθε κεφάλαιο των Ευαγγελιστών χαρτιά τέτοια. Και γιατί θα τα βάλεις, λέει, πού βρίσκεσαι. Είμαι να διαβάσω σελίς 35 ή 95. Το κατά αυτό βάζει και το σκηνάκι, πατέρα Νικηφόρη, έχει σκηνή εκεί πέρα το βιβλίο, δεν έχει. Το σκηνή το έβαλα, εντάξει, τι σημασία. Το βάζει εκεί. Ναι. Γιατί σταδιακά πρέπει να το διαβάζεις. Όχι. Αυτό ευλογημένε, αυτό το σκηνάκι δείχνει και για τα 4 Ευαγγέλια. Δεν δείχνει μονάχα γιατί, δεν δείχνει για ένα. Εκεί που τελειώσεις να διαβάσεις. Ναι, για να από εκεί που θα αρχίσει μέχρι που θα τελειώσει. Άρα όταν θα ξεκινήσω θα το έχω στην αρχή. Θα έχετε σημειώσει κάθε όρφο που είναι. Θα πάρεις ένα τετράδιο και θα το βάλεις εδώ πέρα μέσα μέχρι να τελειώσεις το κατά Ματθαίον όλο. Μέχρι να τελειώσει το κατά Ματθαίον, το πρώτο Ευαγγελιστή. Μέχρι να το τελειώσεις όλο. Μετά τα ίδια τα χαρτιά, άλλα χαρτιά μπορεί να έχει, τα οποία δεν είναι. Στο κατά Ματθαίον θα βάλεις, στον κατά Μάρκο θα βάλεις, στον κατά Λουκά θα βάλεις και κατά Ιωάννη θα βάλεις χαρτιά. Και θα γράφεις, είμαι να διαβάσω το κατά Ματθαίον, τάδε σελίς 123, ναι, αυτό είναι. Είμαι τώρα μετά, το τελείωσε αυτό. Είμαι να διαβάσω το κατά Ματθαίον, κάπα ήτα σελίς 129. Με τη σειρά, όπως θα τα λέει μέσα στην Καινή Διαθήκη. Ούτως ώστε δεν θα πέσεις έξω εσύ όταν τα διαβάζεις αυτά. Κατάλαβες. Δηλαδή τι θα κάνεις. Θα έχεις 4 κομμάτια φύλλο, όπως είναι εδώ. Από εδώ και από εκεί θα γράφεις πού βρίσκεσαι. Θα έχεις 4 του τετραδίου μέσα στο πρώτο αυτό κατά Ματθαίον, Μάρκο, Λουκά, Ιωάννη. Θα έχεις μέσα εδώ για να σε δείξουν τη σελίδα που είσαι και διαβάζεις ποια είναι η σελίδα και τα λοιπά και ποιο είναι ποιο κεφάλαιο βρίσκεται.
Κατάλαβες. Ναι, Έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο θα προχωρήσεις. Πολύ ωραία. Κατάλαβες. Ναι. Και όλα αυτά υπάρχει ερμηνεία. Λοιπόν, εσύ τι θα κάνεις να σου πω τώρα. Θες να διαβάσεις, είσαι στο κατά Ματθαίον, έτσι. Είσαι στο κατά Ματθαίον. Ναι. Λοιπόν, θα έχεις το χαρτί για να ανταποκριθείς σε όλο το κεφάλαιο του κατά Ματθαίου. Κατάλαβες. Γιατί αν δεν έχεις χαρτί εδώ μέσα, σαν αυτά που σε δείχνω, ότι θα βρεις, πώς θα προχωρήσεις στο κατά Ματθαίον για να το πεις. Αυτά τα βάζεις, δηλαδή τα σημειώνεις πάνω στο χαρτί για να προχωρήσεις μετά. Θα λες όμως σελίδα. Πολύ ωραία. Σε τι σελίδα είμαι, κατάλαβες και τα λοιπά. Σε τι είμαι να διαβάσω το κατά Μάρκον πρώτο κεφάλαιο σελίδα 134. Εδώ ας πούμε. Δεν είναι εδώ. Ναι, πολύ ωραία. Έχουν φύγει τα φύλλα και δεν είναι στη θέση τους. Λοιπόν, έτσι μετά εδώ το κατά Μάρκο μετά σελίδα 139 είμαι να διαβάσω το κατά Μάρκον τρίτο σελίδα 143 και ούτω καθεξής. Αυτό είναι τώρα. Κατάλαβες τι σου είπα. Θα πάρεις χαρτιά του τετραδίου και θα τα βάλεις εδώ πέρα όπως έχω εγώ εδώ πέρα. Εγώ πιστεύω όταν θα ξεκινήσεις να ανοίξεις τη Κοινή Διαθήκη και να ξεκινήσεις να διαβάζεις, από εκεί και πέρα θα σε καθοδηγεί από μόνη της. Ναι, κοίταξε, εντάξει, αλλά πού θα βάλεις σημάδι που βρίσκεσαι. Εκεί που θα σταματήσω. Εγώ νομίζω Ναι, εκεί που θα σταματήσεις. Ναι. Αλλά να έχεις υπόψη στο κεφάλαιο στη μέση δεν θα το αφήσεις. Αν κοίταξε, αν θέλεις παραδείγματος χάρη μια υπηρεσία σου να κάνεις μια δουλειά με τις οικογένειές σου, με τους φίλους κτλ. Θα αφήσεις εκεί πέρα, αν προχώρησες παραδείγματος χάρη το κατά Ματθαίον ας πούμε, το προχώρησες και είσαι στο 5ο κεφάλαιο, θα ξέρεις ότι όταν θα ανοίξεις θα βρεις το κατά Ματθαίον στο 5ο κεφάλαιο. Αν δεν το τελειώσεις το κεφάλαιο όλο, θα μείνεις στο πρώτο εκεί. Το πρώτο που έκανες. Δεν θα κοιτάζεις για να μην μπερδευτείς. Κατάλαβες τι Ναι. Αυτό την τακτική θα κάνεις. Και τώρα η πρώτη τακτική που θα κάνεις σου είπα. Θα πιάσεις και διαβάζεις πρώτα όλο το κείμενο. Όλες τις Καινής Διαθήκης. Μέχρι το τέλος. Αφού το διαβάσεις έτσι απλώς. Θα το διαβάσεις για να μπορέσεις μόλις το διαβάσεις να σε φωτίσει ο Θεός. Λοιπόν, θα το καταλάβεις μόνος σου. Δεν πρόκειται να σου το πει κανένας. Μόνος σου θα το καταλάβεις. Διαβάζοντας θα καταλάβεις, θα σε φωτίζει ο Θεός. Λοιπόν, θα διαβάσεις το άλλο πάλι. Το κατά Μάρκο. Θα αρχίσεις πάλι να βάλεις χαρτιά και σελίδες, πάλι στο κατά Μάρκο και ούτω καθεξής. Δηλαδή, δεν θα αφήσεις την Καινή Διαθήκη με δίχως χαρτιά του τετραδίου. Για να ξέρεις ότι σε ποιο κεφάλαιο βρίσκεσαι. Πολύ ωραία. Αυτό είναι. Αυτή την έννοια έχουν τα χαρτιά εδώ πέρα που βάζουμε. Μετά οι επιστολές και στις επιστολές, να το βλέπεις. Και στις επιστολές όλα είναι εδώ πέρα μέσα και γίνεται η δουλειά μας κατευθείαν μια χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ πατέρα Νικηφόρη για τη συμβολή σας και για το χρόνο σας που αφιεριώσατε για να μάθουμε πώς να το χειριστούμε την Κοινή Διαθήκη και να το διαβάσουμε και να μάθουμε πολλά πράγματα μέσα από αυτό το βιβλίο. Να έχεις υπόψη ότι δεν θα δώσει σημασία καμιά Καινή Διαθήκη, τίποτα. Λέγεται Καινή Διαθήκη και δεν είναι Καινή Διαθήκη. Πρόσεξε. Λένε ότι είναι Καινή Διαθήκη και δεν είναι Καινή Διαθήκη. Καταλαβαίνεις. Ναι, μόνο το τρεπέλο δηλαδή. Είναι σαν εκείνη που σε είπα. Έχει τη μια όλο το κείμενο και μετά όλοι λένε τι είναι αυτό και τι άκρη θα βρω εγώ με αυτό. Ναι. Άμα θα διαβάσω για το αυτό όπως το λένε, για το κεφάλαιο
θα διαβάσω μετά την ερμηνεία. Ναι, ναι. Κατάλαβες τι και. Είναι του Παναγιώτου Τρεμπέλα δηλαδή. Ναι, του Τρεμπέλα. Ωραία. Λοιπόν, αυτός είναι ο τρόπος να πούμε. Και αν έχεις καμιά αυτή, και αυτή βλέπεις εικόνα. Και αυτή η εικόνα. Έχει εικόνες, ναι. Αυτό βγήκε και αδελφό της θεολόγων ο Σωτήρ. 1973. Ναι, 1973. Τότε. Αλλά τότε ήταν τα πράγματα αλλιώτικα. Τώρα χαλάσαν. Τα κάναν άνω κάτω και δεν ξέραμε τι μας γίνεται. Λοιπόν, αυτό που έχω να σε πω είναι αυτό. Τώρα, αν είναι του Τρεμπέλα και δεν είναι του Τρεμπέλα, ξέρω εγώ τι να σε πω. Αν γράφει του Τρεμπέλα και δεν κάνει τη δουλειά του Τρεμπέλα, το τι να κάνει. Τι άλλο μπορώ να κάνω. Γι' αυτό σε λέω, είναι του Τρεμπέλα. Τώρα, πατέρα Νικηφόρη, έτσι στο κλείσιμο, θέλω να σας παρακαλέσω, άμα μπορείτε, να στείλετε ένα μήνυμα στην νεολαία έξω και να προσέξουν πιο πολύ. Κοίταξε, αυτό να σου πω, Νικόλα, δεν γίνεται. Γιατί δεν καταλαβαίνει ο κόσμος εδώ που τον δείχνω, δεν καταλαβαίνει. Παραδείγματος χάρη να σε πω και ένα πράγμα. Εδώ έχει χαρτιά, εδώ απάνω στην εκκλησία μέσα, υπέρ αναπαύσεως. Και το άλλο λέει υπέρ υγείας. Λοιπόν, αυτά δεν θα ακολουθήσετε. Αυτά τα χαρτιά που γράφουν υπέρ υγείας. Γιατί βρήκαμε υπέρ υγείας και υπέρ αναπαύσεως στο καμπινέ με βρωμιές. Το καταλαβαίνεις και τους το είπα και εδώ έχει τα στάσου. Συγγνώμη. Θα σου δείξω και τώρα για να φύγεις από την απορία. Αυτά θα το δεις τώρα. Άμα θα πάμε εκεί πέρα, θα σε τα δείξω να τα δεις εκεί πέρα. Κατάλαβες. Ένα φακελάκι εδώ, πήγα τώρα και στο πήρα και είναι αυτά. Είναι αυτά τα χαρτάκια, τα βλέπεις. Τα βλέπεις τα χαρτιά αυτά. Λευκό τετράγωνο. Υπάρχουν τη χαρτιά εκεί, θα στα δείξω, θα πάμε εκεί. Και γράφει υπέρ αναπαύσεως και υπέρ υγείας. Υπέρ αναπαύσεως και υπέρ υγείας. Αυτά τα χαρτιά δεν έχουν καμία σχέση με αυτά. Γιατί τα κάνουν όπως θέλουν. Βρήκα, σου λέω, τέτοια χαρτιά τα βρήκα στο καμπινέ με ακαθαρσίες. Και αυτά τα πετάξαμε και γράφει μέσα υπέρ αναπαύσεως. Και τους τα έχω κάνει συζήτηση, τους τα έχω προσέξει. Μία με κάνετε αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά όταν γράφεις ονόματα πρέπει να γράψεις εκεί αναπαύση. Δεν θα γράψεις σε αυτό το χαρτάκι, σε τέτοια χαρτάκια υπάρχουν. Θα γράψεις. Να είναι μικρό χαρτάκι, να μην είναι μεγάλο. Μόνο αυτό. Ναι, κατάλαβα. Εκείνα κατέργεσαι τα τελείως. Τα μεγάλα και χρησιμοποιούν, μπορεί να χρησιμοποιήσουν. Θα γράψεις. Υπέρ αναπαύσεως. Υπέρ αναπαύσεως ή υπέρ υγείας. Θα γράψεις υπέρ υγείας. Και δεν θα γράψεις και πολλά, γιατί άμα γράψεις πολλά, πού θα τα βάλεις να πούμε αυτά. Ναι, όσο χωράει. Κατάλαβες. Εδώ πόσα αυτούς, ποιους θα έχεις. Έχω και ένα τετράδιο εκεί, θα σε πω. Το έχω δει εγώ την άλλη φορά, μου το έχει και δείξει. Τα οποία είναι, να πούμε, γράφω ποια ονόματα είναι που έχουν ανάγκη να αυτό σου. Θα σου δείξω κιόλας. Κράτησε το αυτό. Κράτησε το. Εδώ θα τα γράψεις. Λοιπόν. Περίμενε, μια στιγμή. Ναι. Περίμενε. Για να δεις τι γίνεται στον κόσμο. Αυτό που θα σου δείξω τώρα είναι γεμάτο το τετράδιο εκεί πέρα που είναι ειδικό με τα φύλλα. Στάσου. Στάσου ρε λογεμένα, μην γράφεις τίποτα, μην γράφεις. Έγραψα Νικόλαος. Νικόλαος. Εδώ κοίταξε.
Θα σε πω τώρα. Τι λέει το... Προσεύου. Ακούω. Κωνσταντίνος, Αναστασία, Καρκίνο. Ναι. Αυτό το έχει γράψει, να το, σαν αυτό το χαρτί που ζήτησε, το έγραψε ο τέτοιος, ο πατέρ Βασίλειος. Ο πατέρ Βασίλειος. Προσευχή, Κωνσταντίνος, Αναστασία, Καρκίνος. Ούτε και το τόνισε. Καρκινό. Ναι, από αρρώστια μου θα έχει καρκίνο. Κατάλαβες τι γίνεται. Λοιπόν, αυτά έχει. Αλλά εκεί που είναι, εσύ κοίταξε. Δεν θα τα γράφεις έτσι. Κοίταξε να σε πω. Αυτό δεν θα το γεμίζεις εδώ μέχρι. Άμα το γεμίζεις μέχρι εδώ πέρα, πού θα κάνεις, πού θα γράψεις. Εντάξει, θέλεις, δεν έχω πολλά. Θα το κάνεις, πρόσεξε μου. Ναι. Θα το κάνεις με μολύβι. Με μολύβι, ούτως ώστε αν κάνεις κάτι λάθος να το σβήσεις. Εδώ τώρα υπέρ υγείας γράφεις Νικόλαος, Σοφία και τι έγινε, γέμισε το χαρτί. Εγώ, χωράνε κι άλλα. Εγώ όχι. Πρέπει να το γράψεις από πάνω, να τραβάζει γραμμές όπως σου είπα. Κοίταξε εδώ. Εδώ κοίταξε εδώ. Βλέπεις πως το έγραψε. Βλέπεις πως έκανα γραμμές εδώ. Πως λέγεται Νικηφόρος και τα λοιπά και τα λοιπά. Το βλέπεις. Ναι. Το βλέπεις εδώ πέρα. Πού είμαι, σε ποιο κεφάλαιο βρίσκομαι. Αυτό είναι. Και εδώ θα τα κάνεις με μολύβι ή θα τα πας πιο απάνω. Ναι, Ευστάθιος, Γεώργιος και Αλέξιος. Δεν γράφει το στυλό άλλο. Μωρέ γράφει, αλλά εσύ δεν το γράφεις καλά. Και πότε θα τα κάνεις αυτά. Και τώρα εδώ τι λέει τίποτα. Αυτό είναι δηλαδή σωστά έτσι. Γραμμένο έτσι πρέπει να σε μικρά χαρτάκια είναι σωστά. Με τέτοια μικρά χαρτιά. Ναι. Και θα λες παραδείγματος χάρη υπέρ υγείας πιο επάνω. Για να φτάσει αύριο που θα έχεις άλλα ονόματα, εδώ θα τραβήξεις μια γραμμή ή θα μείνει πάντοτε έτσι μέσα στο τετράδιο. Θα μείνει μέσα. Λέτε για κοινή διαθήκη, εκεί να το αφήσω μέσα δηλαδή. Ποια κοινή διαθήκη? Στο βιβλίο. Βρε εκεί αυτά πώς τη διαβάζουμε. Εκεί γράφει πώς το διαβάζουμε πουλάκι. Κατάλαβα, ναι. Πώς το διαβάζουμε. Θα σε δείξω και ένα εκεί. Πολύ ωραία. Θα σε δείξω και το άλλο. Θα στα δείξω, τα πάμε εκεί πέρα, εκεί λοιπόν. Επιτόπου και αυτός κακός το γέμισε ένα χαρτί για να γράψει 2 ονόματα. Εδώ να πούμε και στον κόσμο Χριστός Ανέστη, πατέρα Νικηφόρε, και κάπου εδώ αγαπητά μου αδέλφια, εμείς εδώ πιστεύω ήταν πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες που έχει πει ο πατέρα Νικηφόρος, οπότε η συμβολή είναι να πάρετε κοινή διαθήκη του Παναγιώτη Τρεμπέλα που είναι πιο κοντά στην μετάφραση, στη διερμηνία, και έτσι να ακολουθείτε να διαβάζετε τη κοινή διαθήκη και όπως σωστά πρέπει να γράφετε και υπέρ υγείας, όπως μας έχει εξηγήσει εδώ ο πατέρας Νικηφόρος. Η αγγευλογία σε όλον τον κόσμο. Να είστε όλοι καλά. Χριστός Ανέστη. Ακούτε. Καλημέρα σας αγαπητά μου αδέρφια, η αγγευλογία σε όλον τον κόσμο. Βρισκόμαστε τώρα στις Καρδιές και περιμένουμε τώρα την ώρα για αναχώρηση προς τη Δάφνη. Ήμασταν 2 μέρες στη σκήτη του Άγιου Ανδρέα και σήμερα αναχωρούμε και θα πάμε στην Ιερά Μονή της Ενοχόντος, και αύριο πρώτα ο Θεός αναχωρούμε από το περιβόλι της Παναγίας. Η αγγελία σε όλο τον κόσμο, να είστε όλοι καλά και Χριστός Ανέστη.
μπαίνει ο Σιμεών. Ο Αντώνης πρέπει να έχει μπει ήδη μέσα μαζί με τον Γιώργο. Α, νάτος ο Γιώργος τώρα μπαίνει. 91 χρονών είναι ο Γιώργος και είναι μάχημος. Ο Ριβάτης είναι. Λοιπόν, άντε καλή επιστροφή να έχετε. Βρισκόμαστε στη Δάφνη, εδώ στο κεντρικό λιμάνι. Η αγγευλογία σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, αγαπητά μου αδέλφια, βρισκόμαστε στις Καριές. Γνώρισα πολύ αγαπητούς μου αδελφικούς φίλους από το Μενίδη. Είναι ο Κωνσταντίνος και ο Στέργος. Και ο Στέργιος. Ναι. Χριστός Ανέστη, αγαπητά μου αδέλφια. Για πείτε μας λίγο την εμπειρία σας εδώ στον Άγιον Όρος. Πόσα χρόνια ερχόσαστε εδώ? Ερχόμαστε από το 2005 αδιαλείπτως με μία διακοπή την περίοδο του COVID που δεν επιτρεπόταν, δεν ξέρω τι συνέβαινε τότε εκείνη την περίοδο. Το Άγιον Όρος νομίζω ότι είναι ένα όριο του πριν και του μετά στον εαυτό του καθενός, ή θα το παρομοίαζε κάποιος σαν ένα αρωματοπωλείο που και να μην θα μπεις μέσα στο αρωματοπωλείο και αν δεν θέλεις δεν αγοράζεις, αλλά όμως το άρωμα που παίρνεις θα σε συνοδεύει. Τι ηλικία έχουμε, αν επιτρέπετε? Είμαι στην ηλικία των 70. 65. Έρχεστε συχνά στο περιβόλι της Παναγίας? Ναι, από το 2005. Εγώ από το 92. Από το 92? 92 μέχρι το 5 ερχόμουν μόνος μου. Μετά όταν αρχίσαμε μαζί ερχόμαστε παρέα. Θα κάνω μια εύκολη ερώτηση. Πού δεν έχετε πάει ακόμα στο περιβόλι εδώ? Δεν έχουμε μείνει στη Σιμώνοπετρα. Το μοναδικό δηλαδή? Το μοναδικό, ναι. Και βέβαια και σε κελιά που δεν το ξέρουμε όλα. Ναι. Έχετε ανέβει στη κορυφή του Άθωνα? Έχουμε ανέβει, ναι. Η διαδρομή μας ήταν, φύγαμε από την Αγία Άννα, πήγαμε στα Κατουνάκια, μείναμε στο κελί των δύο μοναχών των Μενιδιατών, ας πούμε. Μετά πεζοπορήσαμε προς Άγιο Βασίλειο, μείναμε ένα βράδυ εκεί, μας φιλοξένησε. Η φιλοξενία ήταν εξαιρετική από τον Γέροντα Αυγουστίνο. Φοβερός. Ναι, και τον ευχαριστούμε και όλας. Μετά ανεβήκαμε, μείναμε ένα βράδυ στην Κερασιά. Στον Αγιώργη. Στον Αγιώργη. Και μετά κατά τις 4 ώρα το πρωί, αφού μας φίλεψαν οι μοναχοί με νεράκι, με φέτα, με ψωμάκι, μας έδωσαν τα πουκάμισα γιατί ήμασταν λίγο άσχετοι για την κορυφή. Ανεβήκαμε, φτάσαμε στην Παναγιά κατά τις 11 η ώρα το μεσημέρι, καθίσαμε, ξεκουραστήκαμε λίγο και μετά ανηφορήσαμε στην κορυφή. Μείναμε για λίγο εκεί, κανένα 2 ώρο, και ξανά επιστρέψαμε πάλι την ίδια μέρα στην Αγιώργη της Κερασιάς. Είναι μια εξαιρετική εμπειρία, δηλαδή φαντάζομαι και για τον προσκυνητή όταν είναι εκείνη την μέρα της παραμονής της εορτής της Μεταμορφώσεως. Θα είναι μια μοναδική εμπειρία. Αν κατά μόνας είναι εμπειρία εξαιρετική, πόσο μάλλον εκείνη την μέρα. Εγώ πιστεύω ότι όλοι οι προσκυνητές σιγά σιγά πρέπει να ανέβουν εκεί πάνω. Γίνεσαι ένα με τον ουρανό και τη θάλασσα. Έστω και μια φορά. Έστω και μια φορά. Παρόλο που έκανα χειρουργείο καρδιάς, θέλω να ξανανεύω. Μπράβο, να είναι. Δηλαδή βρίσκεις κοράγιο και δύναμη για να ανέβεις στα 2033 μέτρα στο υψόμετρο. Ναι. Όπως είναι το... Νομίζω επειδή εμείς πεζοπορούμε κιόλα, νομίζω ότι όταν πατήσεις το πόδι σου στο Άγιον Όρος δεν νιώθεις την κούραση. Είναι τέτοια η ψυχοσωματική σου υπόσταση που δεν νιώθεις την κούραση, δεν πεινάς,
είναι και έχεις φτάσει σε ένα πνευματικό τέλος πάντο επίπεδο, πιο μεγαλύτερο από ό,τι στον έξω κόσμο. Έξω κόσμο λέω, ο κόσμος είναι και εδώ πέρα. Έτσι. Εγώ ανέβηκα 1852 τα σκαλιά της Αγίας Σάββας με το σακίδιο και χειρουργημένος. Και δόξα τω Θεώ. Με την πίστη. Ναι. Με την πίστη. Είναι μεγάλη. Κουράστηκα έτσι. Ζωντανή πίστη, ορθοδοξία και την κουράγιο. Με τράβαγε και χειρουργημένος και... Πότε γίνεται χειρουργήμα? Έκλεισε ένα χρόνο τώρα. Τι μπορείτε να πείτε τώρα, να μεταφέρετε από εσάς τώρα που βρισκόμαστε στο λιμάνι της Δάφνης, εδώ το κεντρικό λιμάνι του Αγίου Όρους, στην νεολαία ή στους ανθρώπους που έχουν μια αμφιβολία? Να έρθω, θέλω να πάω, αυτά και πάντα... Όχι να αποφασίσουν να πάρουν την απόφαση να επισκεφτούν το Άγιον Όρος. Έστω μια φορά, έστω να δούνε. Και μετά ότι τους φωτίσει. Και εγώ την πρώτη φορά που ήρθα το 1992 ήρθα με αμφιβολίες. Δεν ήμουν πολύ πιστός έτσι, με αμφιβολίες. Γνώρισα γέροντες και από τότε έρχομαι αδιαλείπτος. Πολύ ωραία. Εδώ βρίσκεις ό,τι ζητάει η ψυχή σου. Θες να βρεις πνευματικούς, θα τους βρεις. Θες να βρεις ό,τι θέλεις. Είναι όπως η κοινωνία έξω, όλος ο κόσμος. Βέβαια εδώ βρίσκεις περισσότερους μαζεμένους πνευματικούς. Να ανοίξει η καρδιά σου. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Χριστός Ανέστη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλους. Ευχαριστούμε και εμείς. Και υγεία και ευλογία σε όλον τον κόσμο, αγαπητά μου αδέλφια, εδώ με τον Κωνσταντίνο και με τον Σέργιο. Να είστε όλοι καλά. Στο καράβι Ηγήτρια και αναχωρούμε τώρα από τη Δάφνη. Εδώ είναι το κεντρικό λιμάνι της Δάφνης. Και πηγαίνουμε τώρα προς την Γεράμονη Δοχιαρίου. Έχουμε πάει 2 διανυκτερεύσεις στα Κατονάκια, 2 στη σκήτη του Άγιου Ανδρέα. Έχουμε προσκυνήσει και στην Παναγία Πορταΐτισσα. Πήγαμε στο Γέροντα Εφήμιο, στο Γέροντα Γαβρίλ, στην Γεράμονη Κοτλομουσίου και έτσι, αγαπητά μου αδέλφια, εγώ πηγαίνω προσωπικά, πηγαίνω στην Γεράμονη Δοχιαρίου. Τα άλλα τα παιδιά θα πάνε στην Ξενοφώτος. Αύριο το πρωί θα έρθουν στην Δοχιαρίου, όπου θα αναχωρήσουμε για την Ουρανούπολη. Κάπου έτσι αύριο θα ολοκληρώσουμε το προσκύνημά μας στο περιβόλι της Παναγίας. Υγεία και ευλογία σε όλο τον κόσμο, να είστε όλοι καλά. Και εμείς συνεχίζουμε. Το προσκυνηματικό μας ταξίδι συνεχίζεται, οπότε ό,τι νεότερο θα έχουμε θα σας ενημερώσω. Αγαπητά μου αδέλφια, τώρα θα σας πει 2 λόγια ένας προσκυνητής από την Μόσχα, ο Сергеевич. Скажите, пожалуйста, ваши ощущения, когда вы находитесь в саду Богородицы? Это непередаваемо. Это непередаваемо. Это нужно ощутить самому. Δεν είναι εύκολο να το πω, αυτό πρέπει να το νιώθεις μόνος σου. Η ερώτησή του ήταν πώς νιώθεις εδώ πέρα. Τώρα το κάνω ερώτηση πόσες φορές έχει έρθει στο περιβόλι της Παναγιάς. Сколько раз вы были в саду Богородицы? 15 или 16? 16 раз. 16 φορές έχει έρθει εδώ. Вы можете какой-нибудь момент отделить, скажем, такое, чудо там, что произошло? Я расскажу веселую историю.
добрую историю. Когда-то, много лет назад, я пришел в греческое консульство получать очередную визу. И меня спрашивает сотрудница греческого консульства: скажите, пожалуйста, задает вопрос, сколько нужно времени побывать на Афоне, чтобы получить благодать? Я говорю: вы знаете, благодать, она не взвешивается килограммами, ее трудно, так сказать, определить на вес. И когда можно сразу получить, когда, так сказать, через какое-то время, но она приходит, нужно просто ждать ее, нужно чувствовать, надеяться, верить. Поэтому вот такая история. Η ερώτηση ήταν άμα μπορεί να ξεχωρίσει κάποια στιγμή που έχει ζήσει εδώ στο περιβόλι της Παναγίας. Λέει υπάρχει μια πολύ ωραία ιστορία που έχει ζήσει εδώ πέρα, στην Ελλάδα γενικά, όχι στο περιβόλι, καθώς έβαλε βίζα για να έρθει προς εδώ, κάνανε ερώτηση πόσο κιλά ζυγίζει η ευτυχία να έρθει εδώ. Αυτός λέει ότι δεν είναι με τα κιλά, είναι με την αναλόγως ο καθένας πώς το νιώθει. Ο άλλος μπορεί να το νιώθει, ας πούμε, πιο λιγότερο, ο άλλος πιο парапάνω. Чудесных историй много, и каждая поездка, она связана с какими-то историями, какими-то событиями, встречами с людьми и какими-то интересными моментами, ну, чудесами. И на Афоне просто привыкаешь к чудесам, понимаешь, что это обыденная вещь. Спасибо. Υπάρχουν πάρα πολλά θαύματα στο Άγιον Όρος και όσο περνάει ο καιρός, κάποια στιγμή ξεκινάς να τα συνηθίζεις και σου γίνει μια καθημερινότητα. Спасибо большое. Χριστός Ανέστη. Αληθώς ο Κύριος, αληθώς. Ιαν και ευλογία. Спасибо большое. Это вот это.
Πανέμορφο μοναστήρι, Γερά Μονή το Χιαρίο. Εδώ είναι το κιόσκι. Έρχεται αυτά τα ταξί. Και να μην τελειώσει, λέω δεν πειράζει. Είναι πίσω από το άλλο γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο αυτό το περίοδο. Εντάξει εδώ. Ακόμα και στην υγεία, άμα είναι η καλύτερη εποχή, δεν υπάρχει. Αρσανά της Ιεράς Μονής το Χιαρίο. Αγαπητά μου αδέλφια, σιγά σιγά ετοιμαζόμαστε εμείς για την αναχώρηση. Κάπου εδώ τελειώνει το προσκυνηματικό μας ταξίδι στο περιβόλι της Παναγίας. Εδώ βλέπετε το Γιώργη, τον Αναστάσιο, τον Βασίλειο. Αγαπητά μου αδέλφια, εδώ βλέπετε τον αδελφό μας Χριστό από την Κύπρο, τον Γιάκωβο. Γιάκωβε, για πες μας με δύο λόγια, πώς νιώθεις αυτή τη στιγμή? Κάθε χρόνο έρχομαι 2 φορές στο Άγιον Όρος. Είναι ένας υπέροχο μέρος. Αγαπούμε πολύ αυτόν τον τόπο και ερχόμαστε συχνά με διάφορους φίλους για να πάρουμε την ευλογία του τόπου εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, Ιάκωβε. Υγεία και ευλογία. Και καλό προσκύνημα. Αν δεν θα φύγει αυτός, θα μείνουμε να πούμε κι άλλα. Ναι, ναι. Έγινε αδελφέ. Αγαπητά μου αδέλφια, βλέπετε εδώ είναι αδέλφια από την πανέμορφη μας Κρήτη. Εδώ είναι ο Ελευθέριος, ο Γιώργος, ο Ευάγγελος και ο Δημήτρης. Θέλω να σας ρωτήσω, αν έχετε χρόνο να μου πείτε, πώς νιώθετε εδώ και πόσες φορές έχετε έρθει στο περιβόλι της Παναγίας? Εγώ ήρθα πρώτη φορά, αλλά πιστεύω ότι ήταν μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή και σίγουρα θα ξανάρθω και όχι μόνο μια φορά. Θα τα επαναλάβω πολλές φορές, αν μπορέσω. Τι κρατάς πιο πολύ, ας πούμε, από εδώ, δηλαδή τι νιώθεις, τι έχεις αλλάξει μέσα? Όπα, έχει και μουσική εδώ. Ναι, έχουμε τα κριτικά. Κοίτα να δεις, ναι. Την αγάπη και την ευλογία. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ, αδελφέ. Ευάγγελε, για πες και εσύ. Εγώ τα τελευταία 2 χρόνια είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι. Είχα έρθει παλιότερα 92-95 που υπηρετούσα στη Δέλτα μοίρα καταδρομών και πηγαίνουν στους στρατιώτες μας στο Σαββατοπέδι. Από όλα αυτά τα χρόνια ξανάρθα πέρσι. Πάντα έκπληκτος και ωραία πράγματα, ο μοναχισμός και η αφιέρωση στη μοναξιά και στην αγάπη για τον συνάνθρωπό μας. Να τα σκεφτόμαστε, αλλά όχι μόνο όταν ερχόμαστε εδώ, αλλά όλες τις μέρες του χρόνου. Αυτό είναι που πρέπει να κρατήσουμε. Και προχωράμε. Και αν έχουμε τη θέληση και τη χάρη και την μπόρεση, να το επαναλάβουμε όσο μπορούμε, όσο μου δίνει δύναμη η Παναγία μας να ξανάρθω. Τι μπορείς να πεις στην νεολαία τώρα? Στην νεολαία δυστυχώς, έξω που είναι. Η νεολαία μας που έχουν ξεφύγει τα πράγματα, γιατί έχω και εγώ 2 παιδιά, 2 κόρες, δεν έχουν άλλα σχέδια και άλλα όνειρα φαίνεται από ό,τι είχαμε εμείς και μεγαλώσαμε. Γιατί εμείς πήγαμε και στο σχολείο ξυπόλυτοι, πεινάσαμε. Τώρα τα παιδιά μας
προσπαθούμε όλο για το καλύτερο, αλλά μόνο για κακό μου φαίνεται ότι προσπαθούμε. Δυστυχώς. Αυτή είναι η κατεύθυνση που μας δίνουν οι άλλοι, όχι εμείς, οι άλλοι δυστυχώς. Αυτά είναι. Τώρα πού πηγαίνετε? Τώρα θα γυρίσουμε Ουρανούπολη, θα πάμε να δούμε κάτι φίλους από παλιούς Καβάλα και την Κυριακή θα γυρίσουμε στη Χανιά μας. Στη Χανιά, Τα Χανιά. Λοιπόν, άντε. Καλή επιστροφή να έχετε. Η Αγγευλογία. Πάμε στο Δημήτρη τώρα. Και εγώ είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι εδώ πέρα. Είχαμε έρθει και πέρυσι, είχαμε την ευλογία και ήρθαμε. Φεύγουμε σαφώς πιο καλύτεροι ανθρώποι. Προσπαθούμε να πάρουμε την ευλογία των Αγίων της Παναγίας που ήρθαμε και είδαμε εδώ τη Γοργό Υπήκου, που ήταν μια μεγάλη ευλογία. Μάθαμε και την ιστορία της, παρόλο που στα Χανιά έχουμε μια εκκλησία και δεν ήξερα όλα αυτά που έμαθα σήμερα. Φεύγουμε, πιστεύω, με γεμάτο χαρά, αγάπη και πιο ελαφρωμένη, ένα αίσθημα που δεν μπορείς να το εκφράσεις με λόγια, και εύχομαι να μας αξιώσει ο Θεός, γιατί εμείς θέλουμε και έχουμε την όρεξη να ξανάρθουμε, να μας αξιώσει να ξανάρθουμε όσες φορές μπορέσουμε. Εύχομαι να έχουμε υγεία σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα σπίτια να υπάρχει υγεία, αγάπη και να, όσο μπορεί καθένας, το λέω προσωπικά εγώ, να είμαστε κοντά στο Θεό και στην Παναγία, γιατί αυτοί νομίζω ότι μας δίνουν και τη ζωή και μας δίνουν και χαρές. Χωρίς αυτή νομίζω ότι δεν είναι τίποτα όμορφο στη ζωή μας. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Η Αγγευλογία να έχουμε όλοι στον κόσμο ευλογία και υγεία. Η Αγγευλογία, έτσι. Τι μαντινάδα να σου πω, τι γράμμα να σου στείλω, που καμαρώνει η σκέψη μου μόνο που σε έχω φίλο. Αχ, να λελεύω κορίζα. Θέλω να σας πω, αγαπητά μου αδέλφια, ότι έτσι περνάμε τις ώρες μας εδώ πέρα και έτσι θα μας μένουν εδώ αξέχαστες αυτές τις στιγμές, τις οποίες αυτές που ζούμε εδώ πέρα, όπως είπαμε, ξενύχτη και κούραση, περπάτημα, έτσι για να νιώσεις την γαλήνη εδώ στο περιβόλι της Παναγιάς. Η Αγγευλογία σε όλον τον κόσμο. Κάπου εδώ, αγαπητά μου αδέλφια, εδώ βλέπετε και το μοναστήρι της Γερά Μονής Δοχιαρίου. Εδώ βρίσκεται η θαυματουργή εικόνα της Γοργό Υπήκου και σε λίγα λεπτά αναχωρούμε όλοι μαζί εδώ, όπως βλέπετε, θα αναχωρούμε για Ουρανούπολη. Η Αγγευλογία σε όλον τον κόσμο. Κοίτα πόσο κόσμο έχει εκεί, ξενοφόντος. Εκεί ήταν Αλανιάρης. Ναι. Εδώ, αγαπητά μου αδέλφια, βλέπετε το Σάβα. Ο Σάβας είναι ο καλύτερος ψαράς, θα πούμε, πανελλήνιο. Στη Μεσογείο, στο Αιγαίο Πέλαγο. Ο καλύτερος στις γυάλες. Τη γυάλα μέσα βγάζει. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Δεν λένε, λέει, οι φίλοι ευχαριστώ, οι φίλοι δεν χρωστούνε. Γιατί στα πάρε δώσε τους τευτέρια δεν κρατούνε. Έτσι. Εδώ, αγαπητά μου αδέλφια, έχουμε το Ευάγγελο. Πολύ... Αν και δεν είμαι την Κρήτη, άμα κατεβείς στα μάξια, έχω το σήμα της Κρήτης πίσω, γιατί είμαι φαν της Κρήτης. Κοίταξε, η Κρήτη έχει διαφορά από όλους τους άλλους τόπους. Το ξέρω. Γιατί έχει αντάρτικη ψυχή και κουζουλούς ανθρώπους. Μπράβο, το ξέρω αυτό. Έκανα στο Ρέθυμνο, αλλά στο... Ήταν σφακιά που είναι, στο Ροδάκι είναι όπου έκανα. Ναι. Από εκεί κοντά είμαι. Η καταγωγή μου από τον αστρώμα του Αγίου Βασιλείου. Νότια από το Ρέθυμνο. Πρέβελη είναι Πρέβελη. Πρέβελη, τα φέρετε την Πρέβελη. Εκεί ξέρω το Μανώλη, την καντίνα του Μανώλη που έχει. Φτάνουμε Ουρανούπολη, αγαπητά μου.
about. Εδώ είναι ο πύργος. Ευλογείτε φως και σκότος.